μόλις αρχίσαμε τα βίντεο στο YouTube. Στην αρχή τα βίντεο μας σας φαίνονται λίγο γελαία, κανόριμα, αλλά αυτός είναι ο σκοπός μας, να σας κάνουμε να γελάσετε και να περάσετε ωραία. Και εμείς σιγά σιγά θα βελτιωνόμαστε. Γεια σας και από μένα. Το καλοκαίρι λόγω απόστασης από το παιδί θα χωριστούμε, αλλά τα βίντεο δεν θα σταματήσουν. Θα συνεχίσουμε να βγάζουμε βίντεο στις διακοπές με άλλα παιδιά. Και το πρώτο βίντεο που θα βγάλουμε και που το έχουμε συζητήσει είναι το πώς να επιβιώσετε στη ζούγκλα. Ελπίζουμε να σας αρέσουν τα βίντεο και αν σας αρέσουν κάντε like και subscribe. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.